Έναρξη τελετής με ψαλόμενα μέλη από τους μαθητές της σχολής. Θα ακουστούν το απολυτίκιο του Αποστόλου Βαρνάβα, ιδρυτή και προστάτου της Εκκλησίας της Κύπρου, σε ήχο πρώτο, το Κύριε και έκραξα σε σύντομο ημολογικό μέλος σε ήχο πλάγιο του Τετάρτου. Ακολούθως, οι αποφοιτούντες μαθητές της σχολής θα ψάλουν στίχους από την αργή δοξολογία του Πέτρου Βυζαντίου σε ήχο πλάγιο του Πρώτου. Τέλος, ο πρωτεύσας απόφοιτος της σχολής, κ. Στέφανος Τηλιανού, θα ψάλει άξιον εστίνη Γρηγορίου Πρωτοψάλτου σε ήχο πρώτο. Esperi
Από τον Διευθυντή της Σχολής, Πρωτοπρεσβύτερο πατήρ Δημήτριο Δημοσθένους. Μακαριότατε, Σεβαστής Επιτροπής της Σχολής Βυζαντινής Μουσικής της Ιεράς Αρχιεπισκοπής Κύπρου, αγαπητέ κύριε Γιάννη Ευθυμιάδη, Πρόεδρε της Εκκλησιαστικής Επιτροπής Αγίας Σοφίας, αγαπητοί εκπρόσωποι της Εκκλησιαστικής Επιτροπής της Παναγίας Φενδροπέλης, αγαπητοί άρχοντα πρωτοψάρτη της Ιεράς Αρχιεπισκοπής Κύπρου και πρωτοψάρτη του Καθεδρικού Ναού Αποστόλου Βαρνάβα, κύριε Ανδρέα Κουκίδη, αγαπητοί συνδιδάσκαλοι της Βυζαντινής Μουσικής, κύριε Χρήστε Λευτεμερίδη και Άριστη Λουκαΐδη, αγαπητοί εροψάρτες, αγαπητοί μαθητές της Σχολής Βυζαντινής Μουσικής και εκλεκτοί προσκεκλημένοι. Με την ευλογία του Θεού και τις ευχές του Μακαριαδού του Αρχιεπισκόπου μας, βρισκόμαστε εδώ για την τελετή αποφύτιση της Σχολής Βυζαντινής Μουσικής της Ιεράς Αρχιεπισκοπής Κύπρου, μετά την επανίδρυσή της με απόφαση του Μακαριωτάτου Αρχιεπισκόπου κ. Χρυσοστόμου του Δευτέρου το 2014. Είναι με ιδιαίτερη χαρά που βρισκόμαστε σε αυτόν τον χώρο, γιατί η παρουσία όλων σας εδώ μας γεμίζει με δύναμη να συνεχίσουμε το έργο μας για το καλό της Σχολής της Βυζαντινής Μουσικής της Ιεράς Αρχιεπισκοπής Κύπρου, αλλά και για το καλό της Βυζαντινής Μουσικής στον τόπο μας. Εδώ σε αυτόν τον χώρο πριν από σχεδόν 50 χρόνια, ο αείμνηστος Αρχιεπίσκοπος Κύπρου Μακάριος, πριν την εκδημία του Ισκύριου, απέλυμε για τελευταία φορά τα πτυχία της Σχολής Βυζαντινής Μουσικής της Ιεράς Αρχιεπισκοπής Κύπρου. Έτσι, με τον τρόπο αυτό, αναμαρτυρείται η διαχρονική έρευνα της Εκκλησίας της Κύπρου στο πρόσωπο του εκάστοτε προκαθημένου της και τον καταρτισμό αεροψαρτών, οι οποίοι θα υπηρετήσουν το ιερό αναλόγιο. Η λειτουργία της σχολής σκοπό έχει, όπως εκπαιδεύσει τους επιθυμούντας να εντρυφήσουν στην ιερά του δαμασκηνού τέχνη, έτσι ώστε να γίνουν επικίδιοι κατά των στυλιανών κρουδμούσιων στην εκκλησιαστική μας μουσική. Τα μαθήματα της σχολής χωρίζονται σε 4 κύκλους μαθημάτων, με τον κάθε κύκλο να ασχολείται με ένα είδος της βυζαντινής μελοποιίας. Κάθε κύκλος μαθημάτων χωρίζεται σε επίπεδα σύμφωνα με τη διδακτήσα ύλη που έχει καλυφθεί στο εκάστοτε ακαδημαϊκό έτος. Στο πρώτο στάδιο του πρώτου κύκλου μαθημάτων περιλαμβάνεται η εκμάθηση της σημειογραφίας της βυζαντινής μουσικής και ακολούθως η διδασκαλία και εκμάθηση του σύντομου ρημολογικού είδους της μελοποιίας και στους 8 είδους της βυζαντινής μουσικής. Ακολουθεί ο δεύτερος κύκλος μαθημάτων που περιλαμβάνει τη διδασκαλία και εκμάθηση του σύντομου στιχουργικού είδους μελοποιίας από τον Αστασεματάριο του Ιωάννου Πρωτοψάρτου, συμπεριλαμβανομένων των δογματικών θεατοκίων και όλων των δοξαστικών εορθινών του όρθου των Κυριακών. Στον τρίτο κύκλο μαθημάτων περιλαμβάνεται η εκμάθηση του αργού ηρμολογικού είδους μελοποιίας ή των αργών καταβασιών, αργών δοξολογιών και πολυελαίων, που σκοπό έχουν την περαιτέρω παιδεία και εκπαίδευση των μαθητών στο έντεχνο αργό ηρμολογικό είδος μελοποιίας. Ο τέταρτος κύκλος
μαθημάτων περιλαμβάνει το αργό στοιχειαρικό, καλοφωνικό, ερημολογικό και ποατικό ή τη μελοποιίες. Σε αυτόν τον κύκλο εντάσσονται τα χειρουργικά, κοινωνικά των Κυριακών της Εβδομάδος και του Ενιαυτού, αργά και κραγάρια του Ιακώβου, αργά ιδιόμενα των κανονικών εσπερινών της Μεγάλης της Αργοστής, το Εχτώ, Θεοτό και Παρθένο του Περικέλη και άλλα μαθήματα. Στα πλαίσια της διδασκαλίας της Βυζαντινής μουσικής, είναι σημαντικό να αναφερθεί επίσης ότι οι μαθητές ενθαρρύνονται να συμμετέχουν στις ακολουθίες της Εκκλησίας και να παρακολουθούν στο αναλόγιο καταξιωμένους ιεροψάρτες. Αρκετοί από τους μαθητές της σχολής συμμετέχουν ήδη στις ακολουθίες διαφόρων ναών της Αρχιεπισκοπικής Περιφέρειας, όπως του Καθεδρικού Ναού της Πανερωμένης, της Αγίας Σοφίας και αλλού, ναείς στους οποίους υπηρετούν προσοντούχοι ιεροψάρτες που έχουν την ικανότητα να τους βοηθήσουν έτσι ώστε και αυτοί με τη σειρά τους, όταν αποκτήσουν τα απαραίτητα προσόντα, να επαντρώσουν επάξια ψαλτήρια και να διακονήσουν έτσι την Εκκλησία. Θα πρέπει ακόμη να αναφερθεί ότι αρκετοί από τους μαθητές της σχολής συμμετέχουν στον χορό ιεροψαρτών της Ιεράς Αρχιεπισκοπής Κύπρου, Άγιος Ιωάννης ο Δαμασκηνός, όπου η συμμετοχή τους βοηθάει έτσι ώστε να εντρυφήσουν στο είδος των ψαλτικών μαθημάτων που εκτελείται από την Κολοδία. Ακόμα η συμμετοχή τους σε αυτή τους βοηθά να συνειδητοποιήσουν ότι ο ιεροψάρτης δεν πρέπει να κινείται ως μονάδα, αλλά ενίοτε και ως ομάδα εναρμονιζόμενος με τους συναδέλφους συμψάλτους. Επιπλέον, θα πρέπει να αναφερθεί ότι ήδη οι μαθητές της σχολής επανδρώνουν ως διορισμένοι ψάλτες αναλόγοι της Αρχιεπισκοπικής Περιφέρειας και αλλού, που ο χρόνος δεν μας επιτρέπει να τα παρελθήσουμε ξεχωριστά. Κατά τη λειτουργία της σχολής, από τη μέρα της ίδρυσής της έχουν εγγραφεί επίσημα περί τους 170 μαθητές. Από τους νεοσυρθόντες της σχολής, τον αριθμό περίπου 10 με 18, από αυτούς συνεχίζει τη φοιτησή του στη σχολή τον επόμενο χρόνο περίπου το 1 τρίτο. Με αυτόν τον αριθμό να μειώνεται μέχρι το τέλος του κύκλου των μαθημάτων. Ο λόγος που ένα σημαντικό ποσοστό αποχωρεί από την σχολή είναι ότι αρκετοί ξεκινούν με ενθουσιασμό, ο οποίος χάνεται όταν αντιληφθούν τον κόπο και τις θυσίες που χρειάζεται να κάνει κάποιος για την εκμάθηση της βυζαντινής μας μουσικής. Αυτό όμως καθόλου δεν μας πει, γιατί η χάρη του Θεού καρποφορεί και έκανε τον πρασίνο καρπό σε αυτούς που αποφασίσουν να δεχτούν το σπόρο της βυζαντινής μουσικής και να συνεχίσουν την ιερή του Δαμασκηνού τέχνη. Ακόμη εδώ θα πρέπει να αναφέρουμε πως ο Μιλών, μετά από δική σας έγκριση από εφέτος, διδάσκει τη βυζαντινή μουσική στη σχολή τυφλών σε ένα τυφλό μαθητή, ο οποίος επιθυμεί να εντρυφήσει σε αυτή. Παρόλη τη δυσκολία που αντιμετωπίζεται μακαριότητα από πλευράς μας, γιατί δεν γνωρίζουμε τη γραφή Braille που είναι για τους τυφλούς, εν τούτης με επίσημα καταφέρουμε να διδάξουμε τον μαθητή που ενδιαφέρεται να μάθει την εκκλησιαστική μας μουσική. Εξαιρετική σημασία για τη σχολή μας είναι η αναγνώριση του πτυχίου της από το Δίο της Μητροπόλεως Πειραιώς, το οποίο είναι αναγνωρισμένο από το Υπουργείο Παιδείας και Πολιτισμού της Ελλάδος. Απόφοιτος της σχολής μας, ο οποίος καταγόταν από την Ελλάδα, μετά την επιστροφή του ύστερα από φοιτησή του στην Ιερατική Σχολή Απόστολος Βαρνάβας και την ταυτόχρονη φοιτησή του στη Σχολή Βυζαντινής Μουσικής Αρχιεπισκοπής, έγινε αποδεκτός στα μεταπτυχιακά μαθήματα του Οδείου της Μητροπόλεως. Θα πρέπει να πούμε πως έγινε δεκτός στο μεταπτυχιακό του Οδείου μετά από αναγνώριση που έτυχε η αποστολή από πλευράς μας του αναλυτικού προγράμματος διδασκαλίας μαθημάτων της Βυζαντινής Μουσικής στη σχολή μας. Εν λόγω μαθητής ακολούθως παρακάθισε σε μεταπτυχιακές εξετάσεις στο συγκεκριμένο Οδείο με επιτυχία, περνώντας τις με άριστα. Σε αυτό το σημείο μακαριότερο να επιτρέψετε να αναφέρω και κάποιες παραφωνίες που παρουσιάζονται στο εναρμόνιο μέλος των εντολών που είχαμε λάβει από τον προκάτοχό σας μακαριστό κυρό Χρυσόστομο τον δεύτερο και που προσπαθήσαμε να εφαρμόσουμε. Παρά τις προσπάθειες όλων μας για την στήριξη αυτής της σχολής, υπάρχουν ακόμη άτομα και σύνορα οι οποίοι προσπαθούν να μαυρώνουν και συνεχώς να μειώνουν την προσπάθεια αυτή με απαξιωτικές αναφορές. Στην πρώτη σύσκεψη της Επιτροπής της Σχολής της Βυζαντινής Μουσικής τον Σεπτέμβριο του 2014, ανεφέρθηκε ότι κανείς δεν περισσεύει στη σχολή για να πούμε ότι θα τον διώξουν από τη σχολή εξαιτίας μειωμένης ικανότητας ή ορίου ηλικίας. Άλλωστε, είπαμε ότι ακόμη και εκείνος που δεν έχει πρικιστεί με την ικανότητα να ψάλει, σίγουρα θα έχει την ικανότητα να βοηθήσει στα αναγνώσματα των ακολουθίων στην Εκκλησία, άτομα τα οποία για τους ιερείς είναι πολύτιμη βοηθή για τις καθημερινές και τις σαρακοστές, έτσι ώστε να μπορέσουν να επιτελέσουν τις ακολουθίες. Αυτή τη φιλοσοφία συνεχίζουμε να τη διαφυλάξουμε, γιατί κανείς δεν γνωρίζει τι θα μπορούσε να γίνει αν δεν υπήρχαν ακόμη και οι βοηθητικοί ψάλτες να βοηθούν τον ιερέα στο λειτουργικό του έργο κατά τους εσπερινούς, τις λειτουργίες και τις άλλες ακολουθίες των καθημερινών. Άλλωστε, κανείς άλλος δεν θα μπορούσε να καταλάβει την αξία αυτής της πρακτικής παρά εσείς μακαριότατε, που πρώτης εκλογής σας στον αρχιεπισκοπικό θρόνο υπήρξατε όπως και ο προκάτοχός σας και αποστρόφος μιας Μητρόπολης,
Είμαι βέβαιος ότι αντιμετώπιζε τα ίδια προβλήματα, δηλαδή τη έλλειψη βοηθών κατά τις καθημερινές ακολουθίες και όχι μόνο. Σας διαβεβαιώνουμε μακαριότατε ότι υποφεύγουμε σε αυτές τις παραφωνίες, αλλά το ομολογούμε ότι ως διδάσκαλοι αυτής της σχολής μας στεναχωρούν. Εν τούτοις εμείς μακαριότατε θα παραμείνουμε υπάκουοι στη φιλοσοφία της σχολής, η οποία έχει να κάνει με το ότι κανείς δεν περισσεύει. Γι' αυτό να είστε βέβαιος. Κατά τη σημερινή εκδήλωση αποφοιτούν από τη σχολή 7 μαθητές, 6 άνδρες και 1 γυναίκα, μετά από γραπτές και προφορικές εξετάσεις, οι οποίες διενεργήθησαν από τετραμελή επιτροπή, η οποία βαπτιζόταν από τους κύριους Ανδρέα Κουκκίδη, πρωτοψάλτη του Καθεδρικού Ναού Αποστόλου Βαρνάβα, Χρήστο Βετεμερίδη, ιεροψάρτη στον Ιερό Ναό Φανερωμένης, Άριστο Λουκαίδη, ιεροψάρτη στον Ιερό Ναό Γεωργίου Αγλαντζάς, καθώς και του ομιλούν τους. Η Εξεταστική Επιτροπή απεφάσισε, όπως απενημεθούν πτυχία αποφοίτησης στους 4 από τους 6 μαθητές και απολυτήρια παρακολούθηση από τους 3 από αυτούς. Τελειώνοντας την ομιλία μου αυτή ως απολογισμού στην προσπάθεια που κάνει η Σχολή Βυζαντινής Μουσικής της Ελλάδας Αρχιεπισκοπής Κύπρου και την διάδοση της βυζαντινής μας μουσικής, να μου επιτρέψετε να καριότητα να αναφέρω αυτό το οποίο έλεγε ο μακαριστός πατέρας μου, πατήρ Σπυρίδων Δημοσθένους για τους ιεροψάρτες. Έλεγε τα εξής. Ο ιεροψάρτης αποτελεί και αυτός ένα κομμάτι του κηρυχτικού έργου της Ορθοδόξου Εκκλησίας. Η όλη του παρουσία στο αναλόγιο, αλλά και η ιδιωτή, θα πρέπει να είναι κήρυγμα. Κήρυγμα υποδειγματικής ταπεινώσεως, κήρυγμα μετανοίας, κήρυγμα της Βασιλείας των Ουρανών. Ένας πόλος της προσπάθειας της σχολής προς τους μαθητές είναι η εκμάθηση της βυζαντινής μουσικής. Ο άλλος πόλος είναι το πνευματικό κομμάτι, το οποίο αναφέραμε πιο πάνω και που προσπαθούμε να εμφυλεύσουμε στις καρδιές των μαθητών της. Εύχεστε μακαριότατη όπως ο Κύριος μας δίνει τη δύναμη προς επίτευξη των στόχων και σκοπών της σχολής. Παρακαλούμε τον μακαριότατο του Αρχιεπίσκοπου Κύπρου, κύριο Γεώργιο, να απευθύνει σε εμάς τις πατρικές του νομοθεσίες και ακολούθως να δηλώσει τα πτυχία και τα πολιτήρια της σχολής. Να ζητήσω 2 φορές συγγνώμη, μια για το στόμα μου που έχω κάνει μια χειρουργική επέμβαση στα δόντια και δεν μπορώ να μιλώ και καθαρά. Θα είναι και λίγο που θα σας πω. Και ύστερα ότι δεν είμαι ο κατάλληλος για να σας κρίνω. Είμαι άμεσος κι εγώ και ο Θεός δεν με βρήκε με αυτό το ταλέντο, αλλά μπορώ να καταλάβω κάποιον που παραφωνεί και μπορώ να καταλάβω κάποιον που ψάχνει καλά. Και αυτό είναι και πολλές φορές λέω στον Πάτερ Δημήτριο, κάποτε που ακούω παραφωνίες, θα μάθω και εκείνα που έξερα. Αλλά καταλαβαίνω τη δυσκολία του επιχειρήματος σας και σας συγχαίρω, γιατί έρχεστε να μάθετε κάτι το οποίο θα σας κάνει στενούς συνεργάτες των κληρικών. Οι στενότεροι μας συνεργάτες είναι εξάρτητοι, οι φαίνονται. Και αυτή πράγματι, όπως είπε και ο Πατήρ Δημήτριος προηγουμένως, είναι και παράδειγμα είτε προς μίμηση, είτε προς αποφυγή από τον κόσμο, ανάλογα με το πώς θα συμπεριφερθούν μέσα στην Εκκλησία. Ξέρετε πως η Εκκλησία από νωρίς, μιμουμένη βέβαια και τους Εβραίους, ενέδειξε με τη μουσική τα κείμενά της. Γιατί όταν ψάχνουμε κάτι, πιο εύκολα το αποσχεθήσουμε, αλλά και πιο εύκολα το καταλαβαίνουμε και εμβαθύνουμε στο νόημά του. Άλλο να μας πει το Κύριε και έγραψα απλώς διαβάζοντάς το, και άλλο μας πει κάποιος με τον ήχο του, με το ωραία ψαλμοδία. Είναι κάτι το οποίο επηρεάζει και εμάς. Παλαιότερα ήταν των ανδρών αυτή η επιμέλεια, αλλά πλέον τώρα έχει και πολλές γυναίκες. Όμως δεν θα λέμε ότι επανδρώνουν τα αναλογιά μας. Θα είναι και τα 2 φύλλα τα οποία θα μας βοηθούν. Πολλές φορές κάποιες παρατηρήσεις έχω να κάνω που δεν έχουν σχέση με τη μουσική, την οποία είπα δεν είμαι ο κατάλληλος. Στην Κύπρο έχουμε μια παράδοση μουσική και θέλουμε αυτή την παράδοση να την κρατήσουμε. Ξέρετε πως λόγω της γυπνίασης μας προς τους Αγίους Τόπους έχουμε επηρεαστεί σε πολλά πράγματα από το πατριωτικό Ιεροσολύμα. Όμως η καταγωγή μας ως Ελλήνων και το ότι κάποια χρόνια, αρκετά χρόνια, είχαμε τη Βυζαντινή Αυτοκρατορία εδώ να μας δικά, έχουμε επηρεαστεί και από την Κωνσταντινούπολη, που είναι η μήτρη εκκλησία γενικά στην Ορθοδοξία. Αυτό το κράμα να το κρατήσουμε. Να πω
δύο πράγματα απλώς. Το ένα που έχουμε είναι αυτό το οποίο δεν θα το βρείτε σε άλλες εκκλησίες, στο Δεσπερνό μετά την Ιταλία να ψάχνουν εκεί τα 4 πρόσδεξη Κύριε. Καλό να μην τα εγκαταλείψουμε. Κάτι που θα το παραλάβαμε εμείς από παλιότερους, θα το μεταδώσουμε και σε κάποιους άλλους. Και επίσης, λόγω του σεβασμού μας προς την Κωνσταντινούπολη και ιδιαίτερα προς τους αυτοκράτορες, οι οποίοι περισσότεροι σαν μερικοί έχουν ανακηρυχθεί και Άγιοι, περισσότεροι σαν προστάτες της Εκκλησίας, κάποιους ύμνους, ένας είναι γνωστός σε όλους, που έγραψαν εκείνοι, όταν το ψάλουμε σηκωνόμαστε. Προς τιμήν των αυτοκρατόρων. Ο Ιουστινιανός, που ξέρετε, έγραψε εκείνον το ομογενής Υιός και Λόγος του Θεού. Στην Ελλάδα δεν πρέπει να σηκώνονται, κάθονται, όπως κάθονται και στις πρεσβείες της Θεοτόπου, όπως κάθομαστε και εμείς. Στην Κύπρο όμως επεκράτησε λόγω του σεβασμού και προς τους αυτοκράτορες, αλλά και προς τη θρησκευτικότητα τους, αλλά και στο ότι μας έδωσαν, μας απαραχώρησαν και κάποια προνόμια στην Εκκλησία της Κύπρου, εκείνη την ώρα σηκωνόμαστε. Έτσι, κάποια χαρακτηριστικά τα οποία έχουμε ως Κύπριοι, ας τα κρατήσουμε. Και σε αυτόν θα σας βοηθήσουν το τυπικό το οποίο βγάζουν. Εάν μερικοί καταφεύγουν και τυπώνουν από το ίντερνετ κάποιες ακολουθίες ή κάποια τυπικές διατάξεις, εκείνα δεν αναφέρονται στην Κύπρο, γενικότερα. Γι' αυτό και πολλές φορές έχουμε διαφορές. Προσπαθήστε να ακολουθείτε το δικό μας, γιατί είναι η δική μας παράδοση. Δεν έχω να πω σπουδαία πράγματα, απλώς να σας συγχαρώ. Δοκίμασα και εγώ 2 φορές. Όταν μόλις χειροτονήθηκα διάκος και ερχόμουν εδώ στον Καλλίνικο, γιατί ήμουν καθηγητής και στο σχολείο, αλλά κατάλαβα τις δυσκολίες, το ότι ήθελε μελέτη. Κάθε φορά μου έβαζε να πω κάτι και δεν είχα μελετήσει προηγούμενος, δεν τρεπόμουν, γιατί είμαι και μεγάλος άνθρωπος, είναι και άλλος που δεν ξέρω καλύτερα από μένα. Γι' αυτό και σταμάτησα. Σας συγχαίρω λοιπόν γιατί έχετε αυτή την τάση να ξεπερνάτε τις δυσκολίες, να αφήνετε τις δουλειές σας και να ακολουθείτε αυτό το πράγμα. Να πω και κάτι που είναι σαν ανέκδοτο βέβαια. Στην Πάφο είχαμε πολλές δυσκολίες γιατί πολλά τα χωριά. Έχουμε κάπου 120 ενορίες, 122, εκ των οποίων οι 10 είναι στην πόλη. Τα άλλα είναι χωριά. Υπάρχουν και χωριά των 10 κατοίκων. Υπάρχουν και χωριά των 15, που όμως την Κυριακή λειτουργούν και έρχονται οι απόδημοι τους από τη Λεμεσόν, από την Πάφο, από την πόλη και παρακολουθούν. Εκεί λοιπόν έχουμε και πολλούς που είναι εντελώς παρακόνοι. Όταν ξεπερνούσαν τα όρια της παρακονίας, τους ευχόναζα και τους έλεγα, ρευνούσαν, είχαν κανένα κόλλημα. Και δεν είχαν κόλλημα, τους έκανα παπάδες. Για να απαλλαγεί το ψαχτήρες. Ο παπάς δεν χρειάζεται και τόσο για να ψάχνει. Λέω αυτός ο γνωστή μακάρι να βρίσκονται και αυτοί οι οποίοι έστω και να διαβάζουν, θα μας βοηθούν. Όταν ήμουν και εγώ μαθητής, στο χωριό μου είχαμε καθημερινά σπερνό και όρθιο. Μέχρι σήμερα βέβαια υπάρχει. Ήταν μια παράδοση από τον 19ο αιώνα που είχε αντιμετώχιο ο μαχαιράς στο χωριό μου. Και επεκράτησε να γίνεται σπερνό και όρθιο. Ήμουν φιλαπόλουσος, ο πατέρας μου ήταν παπάς, πήγαινα κάθε φορά. Αλλά επειδή δεν είχα χωρί εγώ, δεν με άφηνε ένας άλλο. Μου έδινε τα αναγνώσματα. Διάβαζα. Έβαλα τον αδελφό μου να ψάχνει, εγώ διάβαζα απλώς. Και έτσι μου έμεινε να παρακολουθώ και να καταλαβαίνω, αλλά να μην έχω τη δυνατότητα να ψάχνω και να απολαμβάνω εγώ ίδιος κάποια μελωδία. Και πάλι σας συγχαίρω. Ευχαριστούμε τον Θεό που βοήθησε να φτάσετε και στην σημερινή τελετή κάποιοι και οι άλλοι να συνεχίσουν για να πάρουν όχι μόνο απλώς το πτυχίο τυπικά, αλλά και να πάρουν γνώσεις, να πάρουν εμπειρία και να συνεχίσουν την προσφορά τους στην Εκκλησία.
Σοφία Τελική, ενώ ψάχνει της Πάτου. Μου έφερε αυτά τα 4, εγώ τι να τα κάνω. Έτσι κράτησα, ήταν 5, κράτησα ένα για την βιβλιοθήκη, να δώσω στους 4 μας αυτοί. Γιάκωβος Σαββίδης. Γιώργος Γαβρίλη. Στέφανος Τηλιανού. Πολιτεία, ο μόνος παρόντας, θα δώσουμε στον μόνο παρόντα, είναι ο Παύλος Χατζηπαύλου. Ο Θεός μας είσαι.